Σύμπαν μάλλον μου στέλνει σημάδια. Ένας ακόμα λόγος για να θέλω να επισκεφθώ έτσι και το όμορφο τοπίο να γνωρίσω, αλλά και τους ανθρώπους και σίγουρα να επισκεφθώ και ένα κατάστημα. Σας είπαμε ότι είναι πολύ γνωστός, αγαπητός, καταξιωμένος, από τους πιο καταξιωμένους της γενιάς του ηθοποιός. Τον γνωρίσαμε μέσα από τους singles, το ρόλο του Billy. Νομίζω ότι τον έχει πολλοί κόσμος ταυτίσει και αγαπήσει μέσα από το ρόλο αυτό. Ωστόσο, έχει πραγματικά δώσει τα διαπιστευτήριά του σε κορυφαίους ρόλους, όχι μόνο τηλεοπτικούς, κυρίως σε θεατρικές παραστάσεις. Είναι ο Σωκράτης Πατσίκας, βρίσκεται στο κατάστημά του στην Ύδρα και μοιράζει τον χρόνο του κυρίως τα καλοκαίρια του τα τελευταία χρόνια μεταξύ Αθήνας και Ύδρας. Καλό μεσημέρι, Σωκράτη. Καλό μεσημέρι σε όλη την παρέα εκεί πέρα. Φιλιά την πεντάμορφη Ύδρα. Σας χαιρετάει και ο Τζόρδανο, ο Ιορδάνης, που μου κάνει παρέα όλα τα καλοκαίρια. Λοιπόν, και καλή παρέα από ό,τι φαίνεται, αλλά είναι αυτό που λένε, έχει γαϊδουρινή υπομονή. Και γαϊδουρινή υπομονή και γαϊδουρινή πίστη. Είναι η τέλεια παρέα για μένα. Σε αυτό το όμορφο νησί. Πρέπει να σας πω ότι δεν είμαι από εδώ. Ήρθα πριν από 6 χρόνια και ερωτεύτηκα το νησί. Και λόγω του επαγγέλματος με τις καλοκαιρινές περιοδίες δεν μπορούσα να το χαρώ αυτό το πεντάμορφο νησί και αποφάσισα και άνοιξα ένα κατάστημα με την προοπτική να έχω μόνο Έλληνες καλλιτέχνες και να στηρίζω τους Έλληνες καλλιτέχνες. Άνοιξες ένα κατάστημα. Χαίρομαι. Για να χαίρεσαι σίγουρα την ομορφιά, αλλά άνοιξες ένα κατάστημα το οποίο ήταν κοντινό σου. Τι διατίθεται, βλέπω σουβενίρια αναμνηστικά και Ελλήνων σχεδιαστών δημιουργίες. Είναι ό,τι μας αρέσει, επιλέγουμε όλο από Έλληνες δημιουργούς, κυρίως με ζωγραφική, τίσερ, κεραμικά, αλλά κυρίως, όχι κυρίως, είναι αποκλειστικά Έλληνες, γιατί πρέπει να υποστηρίζουμε και τον τόπο μας και την τέχνη μας. Και μου αρέσει πάρα πολύ όταν έρχεται κάποιος ξένος και θα πάρει αυτό το πράγμα και θα το πάει στην πατρίδα του και θα πει, κοίτα τι έφερα από την Ελλάδα. Δεν είναι δηλαδή η Ελλάδα μόνο ο κούρος, η κόρη, η Λύκηθος και όλα αυτά. Υπάρχουν και οι σύγχρονοι δημιουργοί που εντυπωσιάζουν πάρα πολύ τους ξένους. Σίγουρα, αλλά ξέρουμε ότι όταν επισκέπτεσαι έναν τόπο, τουλάχιστον εγώ οπουδήποτε και αν πηγαίνω, φροντίζω να κρατάω αναμνήσεις ακόμα και με μικρά σουβενίρ, είτε στο ψυγείο, είτε σε κάποιο άλλο σημείο, είτε δίνοντας δώρα. Αυτό είναι αρκετό. Στη φάση αυτή, και οικονομικά αν με ρωτάς, στη φάση αυτή να, με τον τουρισμό, με την κινητικότητα, με όλες τις δυσκολίες, για να ανταπεξέρχεσαι, είναι κάτι που από χόμπι κάνεις? Είναι κάτι το οποίο το ξεκίνησα κυριολεκτικά για να περνάω όλο μου το καλοκαίρι εδώ πέρα. Ναι. Γι' αυτό και άφησα μόνο για τα καλοκαίρια την άλλη μου αγάπη, την το θέατρο. Και ζω εδώ πέρα γιατί στα 20 μέτρα βλέπω τη θάλασσα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν είναι ελάτε να σας. Θέλετε να μπούμε μέσα? Δεν είναι η εικόνα μας, η σύνδεσή μας, πώς με ενημερώνουν καλή. Οπότε θα είναι λόγος για να ξανασυναντηθούμε και να τα ξαναπούμε. Γιατί πραγματικά θέλω και να σε γνωρίσω από κοντά. Σε αναγνωρίζουν ακόμα και με μάσκα όταν χρειάζεται να φοράς. Το πιο συγκινητικό είναι ότι με αναγνωρίζουν τα παιδιά που φύγαν στο εξωτερικό είτε να σπουδάσουν είτε να δουλέψουν, γιατί ιδίως το σύγκλις, αλλά και τα άλλα, το «Είσαι το τέρι μου» και τα σύριαλ που έχω κάνει στο παρελθόν ήταν επιτυχίες, που συντροφεύουν και τους θυμίζουν μια ωραία Ελλάδα. Έτσι παρελθόντος είναι. Την νοσταλγούν πάρα πολύ. Και μέσα από τις επαναλήψεις, αλλά και το YouTube, ευτυχώς, μπορούμε και YouTube, απολαμβάνουμε καλά. Ξανά και ξανά. Σωκράτη μου, θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Σου στέλνω την αγάπη μου. Περιμένω να τα πούμε από κοντά και περιμένω όλο τον κόσμο να έρθει να δει την Ύδρα και να την αγαπήσει όπως την αγάπησα εγώ. Θα τα πούμε σύντομα από κοντά. Πολλά φιλάκια.